Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Energy Efficiency Project. Για την ακρίβεια, είναι ένα mega project, γιατί ενσωματώνει πάρα πολλά έργα που εκτελούνται ταυτόχρονα. Ο όμιλος ΟΤΕ, ως τηλεπικοινωνιακός πάροχος, έχει υπάρχει μια διαρκής ανάπτυξη σε νέα δίκτυα. Το γεγονός αυτό, από μόνο του, έχει σαν αποτέλεσμα την αντίστοιχη αύξηση των καταναλώσεων κατά 20 γιγαβατόρια ανά έτος. Ενώ και η αυξητική τάση της τιμής κιλοβατόρα στην αγορά παραμένει άλλη μια μεγάλη πρόκληση. Ταυτόχρονα, όπως μπορούμε να δούμε, άλλες προκλήσεις αυξάνουν την πολυπλοκότητα του έργου, για τις οποίες πρέπει να οριστούν γενναίες δράσεις και έργα. Και το όνομα αυτών: The Energy Efficiency Project. Δήμητρα, θα μας πεις λίγα λόγια για το έργο? Κώστα, ευχαριστώ για το λόγο. Το έργο Energy Efficiency Project αφορά δράσεις που σχεδίασε και υλοποίησε η Κοσμοτέ, με κύριο στόχο οι δράσεις εξοικονόμησης ενέργειας να μην έχουν αντίκτυπο στην ποιότητα παροχής των υπηρεσιών. Στον όμιλο ΟΤΕ, οι στόχοι και οι φιλοδοξίες είναι πάντα σε πολύ υψηλό επίπεδο. Έτσι μπορεί να χαρακτηριστεί και ο στόχος για ένα πράσινο δίκτυο, ενώ ταυτόχρονα ξεχωρίζει για την υψηλή βιωσιμότητα και αέναη σταθερότητα, λαμβάνοντας όλες τις προκλήσεις της εποχής. Ας δούμε μαζί την ανάλυση των έργων. Energy Billing Digitization. Ένα έργο με πλήρη ψηφιοποίηση όλων των λαμβανόμενων λογαριασμών ρεύματος. Τέρμα το χαρτί. Παράλληλα, δημιουργία κώδικα αυτοματοποιήσεων και σύγκρισης δεδομένων με ιστορικότητα 7 ετών αναπαροχή. Ψηφιοποίηση real-time δεδομένων δικτύου. Κατανάλωση. Data traffic. Θερμοκρασίες. Για τα δίκτυα σταθερής και κινητής και συσχέτιση με τη δημιουργία κώδικα με τα τιμολόγια καταναλώσεων. Εκτός από την ψηφιοποίηση δεδομένων και την ανάπτυξη λογισμικού, σημαντικά είναι τα έργα αντικατάστασης δικτύου κινητής με νέους κόμβους 5G. Αντικατάσταση παλιών τηλεπικοινωνιακών εξοπλισμών με νεότερους, καθώς και η σύμπτυξη τηλεπικοινωνιακών χώρων, βελτιώνοντας το ενεργειακό αποτύπωμα. Βελτίωση κλιματισμού σε χώρους τεχνολογίας. Αφορά την βελτίωση των συνθηκών ψήξης και αναλύεται σε πολλά micro-έργα, όπως εγκατάσταση φρυσόλεντη συσκευών, αύξηση θερμοκρασιακών ορίων, αντικατάσταση μονάδων κλιματισμού, αναβάθμιση συστήματος ελέγχου μονάδων ηλεκτροδότησης και ψήξης, εφαρμογή αλγορίθμων βελτίωσης κλιματισμού, αυτοματοποίηση εποχιακού κλιματισμού, εγκατάσταση έξυπνων αισθητήρων θερμοκρασίας. Το ήξερες ότι από τις αναλύσεις που γίνονται σε κώδικα και την χρήση Artificial Intelligence και Machine Learning, έχει γίνει εξορθολογισμός των λογαριασμών ενέργειας? Ναι. Και υπάρχουν δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι υπάρχει εξοικονόμηση χρημάτων 500.000 ευρώ και το δεύτερο, η δημιουργία προγνωστικών μοντέλων καταναλώσεων τόσο για καταναλώσεις τηλεπικοινωνιακού εξοπλισμού όσο και συνολικά κτίρια τεχνολογίας. Τα πολύ σημαντικά οικονομικά και ενεργειακά αποτελέσματα αποτυπώνονται πλέον σε νούμερα. Τα αποτελέσματα είναι απλά εντυπωσιακά, αλλά αναλογιστείτε, βλέποντας το γράφημα, που θα ήταν η σημερινή κατανάλωση χωρίς το έργο Energy Efficiency. Σήμερα θα είχαμε 542 γιγαβατόρια και με πιάνει το κεφάλι μου με αυτό. Όμως με το έργο Energy Efficiency, η εξοικονόμηση κατανάλωσης είναι μείον 656 γιγαβατόρια. Μπορείτε να μας εξηγήσετε τι βλέπουμε στα γραφήματα? Τα τρία γραφήματα απεικονίζουν την κατανάλωση που θα είχαμε χωρίς την ύπαρξη του Energy Efficiency Project. Την κατανάλωση που έχουμε και πόσες γιγαβατόρες εξοικονομούμε κάθε χρόνο. Αξιοσημείωτο είναι το ποσό των χρημάτων που έχουν εξοικονομηθεί μέχρι σήμερα. Μιλάμε για σχεδόν εξοικονομήσεις που αγγίζουν τα 120 εκατομμύρια ευρώ. Ναι, ακριβώς. Τα ποσά είναι αληθινά και οι εξοικονομήσεις αθρηστικές. Προκλήσεις και εξοικονόμηση ξεκίνησαν από την ίδια αφετηρία. Σήμερα. Μόνο για το έτος 2023 το ποσοστό εξοικονόμησης ανέρχεται στο 10,55% σε σύγκριση με το 2022. Το Energy Efficiency Project θα μπορούσε να χαρακτηριστεί μέγα έργο, καθώς συμμετέχουν πάνω από 20 τμήματα από όλες τις δομές της εταιρείας. Περισσότερα από 200 άτομα σε όλη την Ελλάδα εργάζονται σε ένα Agile DevOps Framework για ένα κοινό σκοπό και για ένα κοινό όραμα. Ένας κόσμος, καλύτερος για όλους.
Τα πλεονεκτήματα του έργου είναι πολλά και πολυδιάστατα. Οικονομικά ωφέλη με υψηλή βιωσιμότητα κάθε χρόνο. Για κάθε κιλοβατόρα που εξοικονομείται υπάρχει αντίστοιχη βελτίωση σε λιγότερες εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα και σε αναλογία δεντροφύτευσης. Ενίσχυση περαιτέρω της ενεργειακής κουλτούρας στον Όμιλο. Νέοι κανόνες σε δράσεις εξοικονόμησης ενέργειας. Και ένα συνεχής ψηφιακός μετασχηματισμός που βοηθάει τις αποφάσεις των δράσεων με καλύτερα αποτελέσματα. Μια αστραπή η ζωή μας, μα προλαβαίνουμε, είχε πει ο Νίκος Καζαντζάκης. Ένας πλανήτης που μας χρειάζεται, και ναι. Είμαστε εδώ. Με δράσεις και υψηλή συνείδηση, με οικονομικά ωφέλη, με υψηλή βιωσιμότητα. Μετασχηματιζόμαστε και δεν κάνουμε πίσω. Το Energy Efficiency Project του ομίλου ΟΤΕ και οι άνθρωποι μας δημιουργούν την προοπτική και σίγουρα ένα καλύτερο μέλλον για όλους. Τα αποτελέσματα της εξοικονόμησης ενέργειας είναι εντυπωσιακά, φτάνουν να ηλεκτρίσουν για έναν χρόνο 3.462 σπίτια ή 800.000 ηλεκτρικά αυτοκίνητα, να μειωθεί το CO2 κατά 29.000 τόνους και να φυτευτούν 438.947 δέντρα. Για ένα να είστε σίγουροι. Θα συνεχίσουμε να προσπαθούμε. Για ένα καλύτερο αύριο για όλους.